Ναι, είμαι μεγάλος στα projects. Είμαι μπαμπάς σας. Είμαι εγώ, ο πούς της μαμάς σας. Γάμισα ένα ποντίκι στον υπόλογο και έπαθα AIDS. Ο Αρχιβολάτη γεννήθηκε από τη μάνα. Αυτή γεννήθηκε πουτάνα. Να, κύριε Χάντουρα που μεγαλώνεις. Εσύ είσαι Καριόλης. Είναι Ξόλης. Δείξτε μου λίγο, δεν έχω το δω. Ήρθε η μάνα σου στο προκτό. Ήρθε η άλλη σαν τη βουνάνα. Και εγώ γαμώ τη μάνα. Θα χάσω σε τους δρόμους κι εγώ. Δεν ξέρω τι να σου πω. Είμαι εγώ κακό πλατιχόκ. Και κλαίω με το τσιγάρο στο στόμα μου γιοκ. Νοέμβρη. Πώς μετανομάστηκε η οργάνωση 17 Νοέμβρη? Λέρε. Μετά τη σύλληψη 17 μελών της, 17 ρουφιάνοι. 17. Τρεις μαγικές λέξεις. Τρεις. Λέξεις. Ποιες τρεις λέξουλες έρχονται στο μυαλό ενός άντρα? Σεξ. Σώμα. Σεξ. Όταν βλέπει μια ρομαντική σκηνή στο σινεμά. Θέλει να δοθεί σαν τα παιδιά. Ποια? Όταν παιδιά λέει Το ποντίκι μου. να πιάσει το popcorn. Δίκη μου. Γαμώ την τύχη μου. Δεν ξέρω. Έχασα το μπλέκι μου. Αυτός δεν είναι με το ωραίο. Όχι, δεν νομίζω. Κάτσε. Άντε ρε μουνιά. Δεν ξέρω τη μάνα. Δεν ξέρεις να κάνεις. Κάνε πουνάνα. 17 Νοεμβρίου λέω που πριν. Δεν ξέρω τι να πει. Έχασα το μπλέκι μου. Γαμώ το νύχι μου. Το σπάσα. Και το είχα βάψει. Σε λίγο θα περάσει. Ο πόνος σε λίγο θα χάσει. Πάση. Την πάση μέσα στη φάση. Άσα. Χάσα με τα πράσα. Μισά ένα ποντίκι στον υπόλογο και έπαθα AIDS. Και τώρα ένα πήμα από το μάγκα του Γκαβόφου. Το πάντρε μου σαν είδε σκοτωμένο που ήταν τόσο ανδρείος και δυνατός και ναι. Του κομμάτι όχι έτσι ρε. Ρε μαλάκα, σε να μιλήσω. Που ήταν αδελφοί. Αν έκανε πολύ. Ρε μαλάκα, σκάσε ρε βλάκα σου λέω. Θες κιλό ρε βλάκα, θες κρέας. Το γάμισε. Τον είδα. Μπροστά τα μάτια μου τον βρήκα. Ναι. Βρήκα ένα ποντίκι. Το γάμισε στο σπίτι. Βρήκα ένα ποντίκι. Το γάμισε στο σπίτι. Βρήκα ένα ποντίκι. Ναι. Ένα ποντίκι με ένα πίτσο στα κρεμμύδι.